Ήρθα για να μιλήσω για τις δημόσιες συμβάσεις, αλλά ο κύριος Πυργάκης κέντρισε το ενδιαφέρον μου να πω δύο λόγια εισαγωγικά και πριν κάνω και τις προσφωνήσεις για τις απαλωτριώσεις και τη δουλειά του Πράσινου Ταμείου. Πρώτον, στο 4759 η αρχική προθεσμία που δινόταν σε ένα δήμο για να κάνει την επανεπιβολή ήταν δίμηνο. Με παρέμβαση του Πράσινου Ταμείου έγινε 18 μήνο, παρά το ότι υπήρχε προβληματισμό στη Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης και πολύ δικαιολογημένα, μήπως έχουμε φαλκίδευση των δικαιωμάτων στην ιδιοκτησία, ότι δηλαδή το διάστημα αυτό ήταν πολύ μεγάλο. Βρήκαμε και εκεί τη λύση, είπαμε ότι υπό τον όρο του ότι ο υφερόμενος ως ιδιοκτήτης θα δηλώσει ότι επιθυμεί τη διατήρηση της απαλωτρίωσης, ώστε να έχει ο Δήμος μεγαλύτερο περιθώριο να επιβάλλει εκ νέου την απαλωτρίωση και να σωθεί ένας αξιόλογος κοινόχρηστος χώρος. Ταυτόχρονα, με δεύτερη παρέμβαση, εξασφαλίσαμε τη δυνατότητα να χρηματοδοτείται το σύνολο της αντικειμενικής αξίας της υποαπαλωτρίωση έκτασης, παρά το ότι για το Πράσινο Ταμείο αυτό έχει το ρίσκο των αχρεώστητων καταβολών, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι η υποχρέωση είναι μόνο των υποχρεώσεων του Δήμου προς τους τρίτους και όχι των υποχρεώσεων των τρίτων προς το Δήμο, με κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες, υποχρέωση να έρθει μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα πράξη αναλογισμού και ταυτόχρονα στο δικαστήριο έτσι αναγνώριση δικαιούχου, ώστε να ξέρουμε ότι κάνουμε μία χαμηλής διακινδύνευσης, ας το πούμε, υπερπληρωμή. Έχουμε συμβάλει αποφασιστικά. Η εκλεκτή νομική ομάδα του Πράσινου Ταμείου έχει κάνει πολύ σημαντική, καταπληκτική δουλειά στο ζήτημα αυτό και συνεχίζει να κάνει. Και να πω επίσης ότι για απαλωτριώσεις το 2024 έκλεισε με 1,4 εκατομμύρια ευρώ για απαλωτριώσεις και το 2025 κλείνει με 9 εκατομμύρια ευρώ για απαλωτριώσεις. Έτσι, έχουμε δηλαδή μια πολύ σημαντική αύξηση και καλπάζουμε, διότι θεωρούμε ότι βασική αποστολή του Πράσινου Ταμείου, ναι τα σκέτα, είναι οι απαλωτριώσεις. Η ανταποδοτική δηλαδή αξιοποίηση των πράσινων πόρων πρέπει να φαίνεται και να πραγματώνεται με την απόδοση στην κοινωνία ελεύθερων και απρόσκοπτης προσπέλασης προς όλους δημόσιων χώρων. Πάω τώρα στις δημόσιες συμβάσεις, δηλαδή γι' αυτό που ήρθα να μιλήσω. Και να πω και τις προσφωνήσεις. Φίλε Στράτο Σαραούδα, δήμαρχε Μεταμόρφωσης, φίλε Δημήτρη Λουκά, φίλε κύριε Τομπούλογλου, δήμαρχε Νέας Φιλαδέλφειας, εκλεκτοί συνομιλητές της Ένωσης, κύριε Πρόεδρε, κύριε Αντιπρόεδρε και Γενική Γραμματέα. Το Πράσινο Ταμείο, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, λειτουργεί και εφαρμόζει τον 4412, τον νόμο για τις δημόσιες συμβάσεις, που αποτελεί προσαρμογή της ελληνικής νομοθεσίας στην ενωσιακή νομοθεσία, να καλύψει τις λειτουργικές του ανάγκες σε υπηρεσίες, έργο και προμήθειες. Ταυτόχρονα όμως, ο έλεγχος της συνδρομής των προϋποθέσεων του 4412 είναι πολύ ευρύτερο στο πλαίσιο της λειτουργίας μας και έχει έναν χαρακτήρα δευτερογενούς ελέγχου. Γιατί όταν είσαι χρηματοδοτικός φορέας, ο οποίος χρηματοδοτείς δικαιούχους για έργα τα οποία αφορούν την προστασία, αναβάθμιση του περιβάλλοντος, θα πρέπει να παρακολουθείς την τήρηση των υποχρεώσεων που απορρέουν από το 4412 από τους δικαιούχους φορείς. Ασκείς δηλαδή ως Πράσινο Ταμείο έναν δευτερογενή έλεγχο της συνδρομής των προϋποθέσεων. Δεν υποκαθιστά εκείνον τον έλεγχο που υποχρεούται να προβαίνει ο δικαιούχος της χρηματοδότησης, που λειτουργεί ως αναθέτουσα αρχή, και εδώ αναφέρομαι στους φίλους δημάρχους, όσους είναι παρόντες και σε όλους τους δημάρχους της επικράτειας. Όμως, κάνουμε και εμείς ταυτόχρονα τη δουλειά αυτή, γιατί πρέπει να εξασφαλίζουμε και εμείς τη νομιμότητα και κανονικότητα της δαπάνης. Να πω εδώ, ανοίγοντας μία παρένθεση, ότι αν εμείς πούμε όχι, καλό είναι και ο Δήμος να πει όχι. Και ας εναχθεί με τις διατάξεις του Αρχαιολόγου του Πλουτισμού. Γιατί αν και ο Δήμος πει ναι, έχει κάνει κατά τη γνώμη μου αντικανονική δαπάνη και αντιμετωπίζει τον κίνδυνο καταλογισμού. Τώρα, το Ταμείο μέσω των υπηρεσιών του για να το καταφέρνει αυτό βρίσκεται σε ένα διαρκή διάλογο, σε μια διαρκή ενημέρωση των εξελίξεων στην νομοθεσία και στην ομολογία και ταυτόχρονα
σε μια διαρκή επαφή με την Εθνική Αρχή Δημοσίων Συμβάσεων, αλλά και με την θεωρία του διοικητικού δικαίου στο πεδίο των δημόσιων συμβάσεων. Τώρα, κατά τον διενεργούμενο από εμάς έλεγχο, γι' αυτό είμαστε εδώ, να μιλήσουμε, διαπιστώνονται διάφορα προβλήματα τα οποία σχετίζονται τόσο με το προκαταρκτικό στάδιο για την σύναψη μιας δημόσιας σύμβασης, όσο και με το στάδιο κατά την σύναψη της σύμβασης και κατά την εκτέλεση της σύμβασης. Πριν όμως μπω και θα επιλέξω ένα-δυο παραδείγματα, να ξέρετε ότι την ομιλία μου θα την ανεβάσουμε αύριο στο site του Πράσινου Ταμείου, την έχω καταθέσει και στους διοργανωτές, αλλά εδώ θα την πω περικεκομμένη, γιατί ολόκληρη διαρκεί πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν θέλω να σας καταρακώσω. Τώρα, πριν από την παρουσίαση λοιπόν κάποιων επιμέρους ζητημάτων, να πούμε δύο βασικά. Τι παρατηρείτε? Το πρώτο που παρατηρείται είναι η επιλογή της κατάρτισης προγραμματικής σύμβασης αντί δημόσιας σύμβασης από τους δικαιούχους φορείς. Προγραμματική σύμβαση, προκειμένου να υλοποιηθεί ένα έργο, μια προμήθεια, μια υπηρεσία, ενδέχεται σε πολλές περιπτώσεις, και το παρακολουθούμε και το ελέγχουμε, να υποκρύπτει μια διάθεση αποφυγής των εγγυήσεων και των κανόνων που επιβάλλεται από τον 4412, αλλά και από την συμβάσεων. Επίσης, έχουμε και ένα πιο ειδικό καθεστώς εξαίρεσης κάποιων αναθετουσών αρχών από την εφαρμογή του 4412. Εδώ αφορά σε έργα, και είναι νομοθετημένο, έτσι, σε έργα τα οποία είναι του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας στο πλαίσιο του αναπτυξιακού προγράμματος συμβάσεων στρατηγικής σημασίας. Και είναι έργα τα οποία υλοποιούνται από το πρώην ΤΑΙΠΕΔ και σήμερα, αν δεν απατώμε, ΕΣΥΠ, Εθνική Εταιρεία Συμμετοχών Περιουσίας. Εδώ λοιπόν να προσθέσω ότι ο ίδιος ο 4412 στο άρθρο 377 παράγραφος 5 διατηρεί και κάποιες εξαιρέσεις υπέρ του πρώην ΤΑΙΠΕΔ από την εφαρμογή του εθνικού νομικού πλαισίου που διέπει τις δημόσιες συμβάσεις, εξαιρέσεις οι οποίες βέβαια, για να μην είναι τόσο εξόφθαλμα αντιφατικές προς την κεντρική επιλογή του νομοθέτη, πάντα καθιερώνονται υπό την επιφύλαξη βέβαια της τήρησης της ευρωπαϊκής νομοθεσίας για τις δημόσιες συμβάσεις. Το Πράσινο Ταμείο, με την κουλτούρα που διαθέτει το ίδιο τόσα χρόνια και με την ανάγκη που αισθάνεται ότι πρέπει να εφαρμόζει τις δημόσιες συμβάσεις, την νομοθεσία της δημόσιες συμβάσεις, έρχεται πολλές φορές, είναι υποχρεωμένο να εξετάζει με πάρα πολύ επιμέλεια κάθε τέτοια σύμβαση.